Για μας ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη εβδομάδα και αυτή και η προηγούμενη. Δεν μπορέσαμε να προετοιμαστούμε. Δεν μπορέσαμε να προετοιμαστούμε όσο θα θέλαμε. Παρά τα αυτά, να πούμε, με 13 ποδοσφαιριστές που είμαστε, καταφέραμε και φέραμε το παιχνίδι σε ένα τέτοιο σημείο που θα μπορούσαμε κάλλιστα να το είχαμε πάρει. Μπήκαμε λίγο νοθρά μέσα στο παιχνίδι, δεχθήκαμε το πρώτο γκολ, σιγά σιγά ανεβάσαμε στροφές, καταφέραμε και ισοφαρίσαμε και προσπαθούσαμε να ελέγξουμε, να μην περισσότερο το χώρο του κέντρου και με τις διαγώνιες μπαλιές που έπαιζε αντίπαλοι να κλείνουμε τους χώρους για να μην βγαίνουν μπροστά από τα πλάγια και γεμίζουν με τους δύο ψηλούς που είχαν μπροστά. Ήταν πολύ καλή να είμαστε στο ψηλό παιχνίδι. Πήγαμε το παιχνίδι εκεί που θέλαμε, να μπορέσουμε να βγάλουμε με 3-4 κόντρες, να μπορέσουμε να πάρουμε το παιχνίδι. Δυστυχώς δεν τα καταφέραμε μέχρι και στο 93 που έγινε η κλασική ευκαιρία με τον ποδοσφαιριστή μας που βρέθηκε με τον αδφύλακα και δεν μπόρεσε να πλασάρει. Η αλήθεια είναι ότι αντιμετωπίζουμε προβλήματα και προσπαθούμε όσο το δυνατόν να τα λύσουμε με τα παιδιά. Θεωρώ ότι αξίζουν συγχαρητήρια τα παιδιά για αυτή τους την εμφάνιση, αλλά εκείνο που μας ενδιέφερε περισσότερο εμάς δεν ήταν τόσο το σημερινό παιχνίδι, όσο το παιχνίδι με το οποίο έρχεται της Τετάρτης. Θα κοιτάξουμε να προετοιμαστούμε όσο το δυνατόν καλύτερα και δεν έχουμε πολύ χρόνο να είμαστε μπροστά μας. Παρά τα αυτά, θα κοιτάξουμε να μπορέσουμε να πάρουμε ένα θετικό αποτέλεσμα για να μπορέσουμε να έρθουμε στο δεύτερο παιχνίδι της πρόκρισης για τον τελικό όσον αφορά το κύπελο. Να δώσω συγχαρητήρια στην ομάδα της ΙΤΕΑΣ, γιατί θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Μετά τις ομάδες του Βόλου, θεωρώ ότι ήταν η καλύτερη ομάδα που έχει ο όμιλός μας. Παρά τα αυτά, να μην μπορέσαμε και τους δυσκολέψαμε τόσο όσο θα έπρεπε να πάρουν το παιχνίδι. Δεν τα καταφέραμε, δεν πειράζει. Θα κοιτάξουμε με το επόμενο να μαζέψουμε τα προβλήματά μας. Είχαμε και την ατυχία με τον τερματοφύλακα. Τραυματίστηκε και μπήκε ποδοσφαιριστής και έπαιξε στο τέρμα. Αυτά έχει το ποδόσφαιρο. Θα κοιτάξουμε να μπορέσουμε να τα λύσουμε όσο χρόνο μας μένει, να μπορέσουμε να δώσουμε τις λύσεις αναμενόμενες. Τελειώνοντας το πρωτάθλημα, βλέπουμε για ακόμη μια φορά εντός έδρας ο Φωκικός με ομάδα που είναι στις πρώτες θέσεις μετά τον Ολυμπιακό Βόλου και ο Αστέρας δεν φεύγει νικητής από εδώ. Παρ' όλα αυτά, ομάδες κατώτερες έχουν φύγει νικητές. Πιστεύετε είναι ένα από τα σημεία που φέρνει την ομάδα σε αυτή τη θέση? Σαφώς και είναι, γιατί η ομάδα η δικιά μας αποτελείται από παιδιά πάρα πολύ μικρά σε ηλικία που δεν έχουν την εμπειρία. Αυτά τα παιχνίδια είναι ένα κίνητρο για αυτά τα παιδιά και καταβάλουν μεγαλύτερη προσπάθεια. Βέβαια, εμείς μείναμε πίσω πολύ νωρίς και χάσαμε το τρένο της κατηγορίας και από εδώ και στο εξής, γι' αυτό συμβαίνει και αυτό που έγινε. Να μπορούμε να παίζουμε ποδόσφαιρο με τις ομάδες οι οποίες έχουν κίνητρο για να πάρουν την άνοδο ή καλύτερες ομάδες από εμάς. Πολύ εύστοχη ερώτηση, αλλά είναι το μικρό της ηλικίας και η απειρία που έχουν τα παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Μαζί μας και ο προπονητής του Αστέρα Αιτίας, ο κ. Ανδράλας, να μας πει για αυτό το 1-1 εδώ στην Άμφισσα. Θεωρώ πως έγινε ένα κακό παιχνίδι ποιοτικά σε ένα γήπεδο το οποίο δεν ξέρω πως φαίνεται απ' έξω, αλλά ο αγωνιστικός χώρος δεν μπορεί να παιχτεί και ιδιαίτερα ποιοτικό ποδόσφαιρο. Είχαμε τον έλεγχο του παιχνιδιού, είχαμε την κυκλοφορία της μπάλας, δημιουργήσαμε κάποιες προϋποθέσεις για κάποιες ευκαιρίες. Ή και ο Φωκικός στις δικές του φάσεις στο πρώτο ημίχρονο, από όλα δικά μας. Προηγηθήκαμε, μετά πάλι από ένα λάθος ισοφαριστήκαμε χωρίς ιδιαίτερη πίεση το Φωκικό. Κάπως έτσι κύλησε το πρώτο ημίχρονο, στο δεύτερο ημίχρονο πάλι ανεβάσαμε τις γραμμές μας πιο ψηλά, είχαμε την κατοχή της μπάλας, δημιουργήσαμε κάποιες ευκαιρίες, αρκετά καλές. Από εκεί πέρα και η εικόνα η δικιά μας δεν ήταν αυτή που θα έπρεπε, αλλά νομίζω πως έτσι το αποτέλεσμα θα μπορούσε εμείς να πάρουμε και τη νίκη, γιατί σαν ομάδα και σαν εικόνα είχαμε καλύτερη παρουσία από το Φωκικό. Φυσικά στο τελευταίο λεπτό από πάλι ένα λάθος δικό μας από τα πολλά που κάναμε σήμερα θα μπορούσε να γίνει και το 2-1 και να κερδίσει η ομάδα του Φωκικού. Γενικά όμως ήταν ένα μέτριο παιχνίδι, το οποίο είναι από δύο ομάδες ουσιαστικά διάφορες. Η μία ομάδα είναι τρίτη στη βαθμολογία, ο Φωκικός είναι δύσκολα βαθμολογικά, που πλέον νομίζω έχει πέσει, δεν ξέρω αν έχει πέσει βαθμολογία μαθηματικά, αλλά πολύ δύσκολα μπορεί να ανατρέψει την κατάσταση. Χωρίς ιδιαίτερο κίνητρο οι ομάδες και όλοι περιμένουμε ουσιαστικά τη λήξη του πρωταθλήματος.